Λοιπόν, ελάτε κυρία Βλωνίτου, απαντήστε και στους τρεις. Λοιπόν, εδώ θα υποθούν κάποιες αλήθειες, έτσι, και πρέπει να σταματήσουμε και τα fake news και γενικά την προπαγάνδα. Γενικά η Συμφωνία των Πρεσπών, εάν δεν ήταν κοντά οι εκλογές, έτσι δεν θα χρησιμοποιούνται. Να το χρησιμοποιούν για μικροπολιτικούς σκοπούς τόσο η Νέα Δημοκρατία όσο και το Πασόκ. Επειδή μιλήσανε για επιχειρηματίες που είναι. Σας παρακαλώ. Ο ελληνικός λαός αντιδράει. Πρωτίστως, όπου εμφανίζεστε στη Βόρεια Ελλάδα, δεν μπορείτε να πάτε. Ο ελληνικός λαός αντιδράει. Έθεσα στην κυρία Βλωνίτου, τη ρώτησα, με αυτό ξεκινήσαμε την εκπομπή απόψε. Επειδή υπόθηκαν για επιχειρηματίες οι οποίοι είναι στο δημόσιο, λοιπόν, δεν νομίζω ότι κρατικοδίαιτη ο κύριος Μυτιληναίος, έτσι, ο οποίος είπε ότι παλιά το κλίμα. Θα μου επιτρέψετε, πρέπει να φύγω. Πρέπει να φύγω. Έχω μια δουλειά. Συγγνώμη. Αποχωρείτε από την εκπομπή. Ναι, κύριε Σόλογα, μπορώ. Τι να ακούσω τώρα. Για ποιο λόγο? Να κάτσω εδώ να κάνω τι δηλαδή. Ελάτε τώρα, εκπομπή κάνουμε τηλεοπτική. Είναι ένα πολιτικό τραπέζι. Προφανώς, επειδή μιλάω με γεγονότα. Ένα λεπτό. Και επί της ουσίας, και όχι παπαριές, και όχι παπαριές, και όχι παπαριές. Δεν λέγανε έτσι. Εντάξει. Σας παρακαλώ, είμαστε με απόψε. Ξεκινήσαμε πολύ ωραία και είναι φράση βουλευτού του Ελληνικού Κοινοβουλίου αυτή. Να μιλήσω. Θέλω να ηρεμήσουμε όμως. Όχι, ήρεμη, με ήρεμη. Είναι φράση βουλευτού του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Ναι, όταν ακούω ότι ξεπουλήσαμε τη Μακεδονία για τις συντάξεις, εντάξει.